Μεταξύ μας τώρα, γιατί να γραφτώ σε οδείο, ενώ μπορώ να κάνω μαθήματα απλά στο σπίτι μου? Καλή ερώτηση. Και επειδή στο οδείο μας είχαμε εκατοντάδες μαθητές όλα αυτά τα χρόνια, θα σου πω τι έχουμε δει στην πράξη. Το οδείο δεν είναι απλά ένας δάσκαλος και ένα μάθημα. Είναι ένα οργανωμένο περιβάλλον με δομή σπουδών, παράλληλα μαθήματα, εξετάσεις και με συνεχή επίβλεψη του καθηγητή από τον καλλιτεχνικό διευθυντή. Με μαθήματα όπως η ιστορία της μουσικής, η ορχήστρα, η χοροδία, η μουσική δωματίου. Δεν μαθαίνεις απλά ένα όργανο, μαθαίνεις μουσική. Εμβαθύνεις πραγματικά στη μουσική και προχωράς βήμα-βήμα μέσα από συναυλίες, εξετάσεις και σωστή καθοδήγηση μέχρι τον τελικό στόχο. Ένα πτυχίο, ένα δίπλωμα αναγνωρισμένο από το κράτος. Και το πιο σημαντικό, δεν είσαι μόνος. Στο οδείο ανήκεις σε μια μουσική κοινότητα. Συναναστρέφεσαι με άλλους μουσικούς, καθηγητές, μαθητές. Μαθαίνεις από τους άλλους. Εμπνέεσαι. Ζεις τη μουσική. Οπότε ναι, τα μαθήματα στο σπίτι μπορεί να είναι βολικά. Αλλά αν θες να μάθεις ουσιαστικά μουσική, τότε η επιλογή είναι μία.